Η τρίτη αγωνιστική του πρωταθλήματος πρώτης εθνικής κατηγορίας έγινε το τζάμπολ από τον κύριο Ρίγα. Έχει βραχεί από ιδρώτες παικτών ο αγωνιστικός χώρος. Κατάμεστο από περισσότερους από 5.500 θεατές το Αλεξάνδριο Μελαθρωτής Θεσσαλονίκης. Ρωμανίδης για Γιαννάκη. Να εδώ ο Μιχάλης Ρωμανίδης και στο βάθος ο coach του Άρη, ο Γιάννης Ιωαννίδης. Το σκορ είναι 34-28 υπέρ του Άρη, 1 λεπτό και 15 δευτερόλεπτα πριν τελειώσει το ημίχρονο. Δικαίωμα λοιπόν για δύο βολές στον Νίκο Γκάλη, ενώ έχουμε time out από πλευράς ΠΑΟΚ. Να και ο κόσμος, τόσο οι οπαδοί του Άρη όσο και οι οπαδοί του ΠΑΟΚ. Νέο ξεσήκωμα στις εξέδρες, τόσο από τους οπαδούς του ΠΑΟΚ όσο και του Άρη. Διαμαρτυρίες από τον πάγκο του ΠΑΟΚ στους διαιτητές, τον Γιαννάκη. Ο κύριος Τσακαμίλης σφυρίζει, κάτι έπεσε στον αγωνιστικό χώρο που θα πρέπει και πάλι να σκουπιστεί. Να εδώ που έχουμε και μικροδιαπληκτισμούς. Απ' έξω βλέπουμε τον κόσμο να ξεσηκώνεται, μπαίνει η χωροφυλακή στον αγωνιστικό χώρο. Οι παίκτες απομακρύνονται. Ο Γκάλης κρατάει μακριά τον Αλεξανδρή που δεν φαίνεται να εκνευρίζεται. Ο Κοκολάκης διώχνει τον Ρωμανίδη, αυτά γίνονται μπροστά μας. Πιο πίσω στους πάγκους έγινε φασαρία, βλέπετε τον πολίτη. Εδώ ο Ιωαννίδης. Πέφτουνε αντικείμενα πάλι στον αγωνιστικό χώρο. 6 λεπτά και 14 δευτερόλεπτα. Βάζουν τις φόρμες τους πάνω από τα κεφάλια τους καθώς πέφτουν πολλά αντικείμενα στον αγωνιστικό χώρο οι παίκτες και των δύο ομάδων. Μοιραία το παιχνίδι διακόπτεται. Ενώ μέχρι στιγμής όλα πήγαιναν μια χαρά, δεν ξέρουμε γιατί άρχισαν να πέφτουν νερά, πορτοκαλάδες, αναπτήρες, κέρματα μέσα στον αγωνιστικό χώρο. Οι ομάδες έφυγαν από τους πάγκους τους. Το σκορ είναι 6 λεπτά και 14 δευτερόλεπτα πριν λήξει το παιχνίδι, 66-51 υπέρ του Άρη. Συνθήματα και από τις δύο πλευρές των οπαδών, τόσο του ΠΑΟΚ όσο και του Άρη. Άλλα έβηχα, άλλα κακό είχα, τι να πει κανείς. Αυτές είναι οι άσχημες στιγμές που συμβαίνουν στα γήπεδα τα τελευταία χρόνια. Είναι μια επιδημία που όλοι πρέπει να συμβάλλουμε για να την αποφύγουμε, καθώς παίρνει διαστάσεις. Έφτασε ακόμη και στις κλειστές αίθουσες. Η ατμόσφαιρα παραμένει τεταμένη. Οι άνθρωποι της γραμματείας είδαμε να ξαναπαίρνουν τις θέσεις τους. Οι διαιτητές είναι κοντά, ελέγχουν το φύλλο αγώνος, γράφουν τις παρατηρήσεις τους. Οπωσδήποτε για άλλη μια φορά σε ένα τέτοιο ντέρμπι, Άρη και ΠΑΟΚ, η Ομοσπονδία του μπάσκετ θα αναγκαστεί να επιληφθεί επεισοδίων που έγιναν. Είναι κρίμα βέβαια, καθώς η χωροφυλακή είχε λάβει όλα τα μέτρα για να μην γίνει τίποτα. Αλλά στο σημείο αυτό, όπως μας πληροφορούν από την Αθήνα, οι υπεύθυνοι του προγράμματος μας πληροφορούν ότι πρέπει να διακόψουμε.
Το σκορ 6 λεπτά και 14 δευτερόλεπτα πριν λήξει εδώ στο Αλεξάνδριο Μέλαθρο της Θεσσαλονίκης είναι Άρης 66, ΠΑΟΚ 51 και στο σημείο αυτό διακόπτουμε από το Αλεξάνδριο Μέλαθρο της Θεσσαλονίκης τη μετάδοσή μας. Αγαπητοί φίλοι, καλό σας βράδυ.